Καλωσορίζουμε στο στούντιο της Ολυμπιακής Ραδιοφωνίας Τηλεόρασης και στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων τον υποψήφιο βουλευτή με το κίνημα Δημοκρατών Σοσιαλιστών, τον κύριο Γιάννη Λιμπέρη. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Κύριε Λιμπέρη, πριν πάμε στα δικά σας και στο γιατί εσείς αποφασίσατε να είστε υποψήφιος σε αυτές τις εκλογές, επειδή είστε ένας άνθρωπος που έχετε σαφώς υπηρετήσει στην αυτοδιοίκηση πολλά χρόνια, αλλά ταυτόχρονα προέρχεστε από τον χώρο του Πασόκ. Εγώ ήθελα να ρωτήσω το εξής. Το Πασόκ ήταν ένα κίνημα, εσείς έχετε συστρατευτεί για πολλά χρόνια εκεί. Τώρα δημιουργείται το κίνημα του Γιώργου του Παπανδρέου. Εγώ θέλω να μου πείτε, είναι τόσο πολύ μεγάλες οι ιδεολογικές διαφορές μεταξύ των δύο κινημάτων? Δηλαδή, δύο άνθρωποι, ο Γιώργος Παπανδρέου και ο κύριος Βενιζέλος, που έχουν, αν θέλετε, υπηρετήσει και από τη θέση του Προέδρου στο κίνημα. Πόσο μεγάλες διαφορές μπορεί να έχουν που φτάνουμε σε αυτή τη διάσπαση, από την οποία μάλλον το Πασόκ χάνει ένα σημαντικό κομμάτι, όπως δείχνουν οι καταγραφές? Το Πασόκ, όπως το είπατε κυρία Μπεβούδα, και όπως το γνωρίσαμε στην Ελλάδα σε όλη αυτή τη διαδρομή του από το 1974 μέχρι σήμερα, δεν υπάρχει πια. Αυτό είναι μια κοινή διαπίστωση και στη σύντομη αυτή προεκλογική εκστρατεία των 10 ημερών μου δόθηκε ευκαιρία να το διαπιστώσω πια και να το δω υπογεγραμμένο από χιλιάδες ανθρώπους, αγωνιστές του Πασόκ όλων των ηλικιών. Αυτό δεν που με χαροποίησε ιδιαίτερα και αν θέλετε μου επιβεβαίωσε την επιλογή μου αυτή, είναι ότι νεαρά παιδιά, νέοι άνθρωποι φοιτητές και εργαζόμενοι, οι οποίοι είχαν περάσει τα τελευταία χρόνια του Πασόκ στις οργανώσεις του, είτε τις φοιτητικές, την ΠΑΣΠ, είτε άλλες οργανώσεις, αυτή τη στιγμή συστρατεύονται με τον Γιώργο Παπανδρέου και το κίνημά του. Αυτό δείχνει λοιπόν πως είχαν χάσει αυτά τα παιδιά, αλλά και εμείς οι μεγαλύτεροι, την ελπίδα μας και την πίστη μας πια στα ιδανικά που το Πασόκ έφερε στη χώρα. Τα ιδανικά του σοσιαλισμού, τα ιδανικά του ανθρωπισμού, τα ιδανικά της κοινωνικής ευαισθησίας και της αλληλεγγύης, ιδανικά τα οποία χάθηκαν. Ειδικά τα δύο τελευταία χρόνια θα έλεγα ότι βία και βάναυσα εξαφανίστηκαν και πλήγωσαν πάρα πολύ τον κόσμο του Πασόκ, αυτόν που είχε απομείνει. Με αποτέλεσμα πολλοί άνθρωποι να έχουν φύγει αυτή τη στιγμή και να υποστηρίζουν το ΣΥΡΙΖΑ ή άλλοι, εν πάση περιπτώσει, οι οποίοι έχουν άλλου είδους αποκλήσεις, να έχουν ταυτιστεί με τη Νέα Δημοκρατία. Μου λέτε το Πασόκ άλλαξε. Το Πασόκ άλλαξε, αυτό μου λέτε? Προφανώς και η κρίση, οι παγκόσμιες κρίσεις δείχνουν πόσο αντέχει κάθε κομματικό, πολιτικό σχήμα, κάθε ιδεολογία. Εκεί λοιπόν γίνονται οι διαστρεβλώσεις, εκεί λοιπόν ολόκληροι σχηματισμοί και συλλογικοί διανοούμενοι, όπως είναι τα κόμματα, στρέφονται προς τη μια ή την άλλη κατεύθυνση. Το Πασόκ λοιπόν που ξέραμε δεν υπάρχει πια, άρα αφού δεν υπάρχει και διάσπασή του. Απλώς ο Γιώργος Παπανδρέου με την κίνηση που έκανε δημιούργησε ένα κίνημα για να ξαναδώσει ελπίδα, λύτρωση όπως το λέει και ο ίδιος, σε πολλούς από εμάς, οι οποίοι ψάχνουμε να βρούμε τη χαμένη ψυχή μας, ψάχνουμε να βρούμε την ταύτιση με τους αγώνες που δώσαμε τόσο καιρό και ψάχνουμε, αν θέλετε, να δούμε τι υποθήκη θα αφήσουμε σε αυτά τα νέα παιδιά που σας είπα προηγουμένως. Μιλάμε για λύτρωση και ελπίδα, μιλάτε και για ταύτιση, αλλά θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι ο Γιώργος Παπανδρέου έχει ταυτιστεί με το μνημόνιο. Και δεν ξέρω κατά πόσο είναι εύκολη αυτή η διαδικασία για όλους εσάς που στηρίζετε το κίνημα, στο να υπερασπιστείτε το Γιώργο το Παπανδρέου, ο οποίος έχει εισπράξει πάρα πολύ αρνητική κριτική σε σχέση με αυτό. Ακούστε να σας πω κάτι. Δεν νομίζω ότι αν κάτσει να σκεφτεί λίγο κάθε λογικός άνθρωπος σε αυτή τη χώρα, μπορεί να καταλαγίσει στο Γιώργο τον Παπανδρέου ότι ταυτίστηκε με την άρχουσα τάξη και ιδίως με αυτούς τους λίγους, τους πολύ ολίγους στη χώρα μας, αναχρονιστικούς καπιταλιστές, οι οποίοι επιβουλεύονται τη χώρα και την διακυβερνούν, θα έλεγα. Είναι οι άνθρωποι, όπως έχει πει και ο ίδιος επανειλημμένος, που έχουν τα μέσα ενημέρωσης, που έχουν μέσα παραγωγής, που έχουν κατασκευαστικές εταιρείες, που έχουν πολύπλοκες δραστηριότητες και πλοκάμια σε αυτή τη χώρα, και είναι αυτοί οι λίγοι οι οποίοι δεν πληρώνουν. Όχι μόνο δεν πληρώνουν, παίρνουν και δεν πληρώνουν. Κάθε λογικός άνθρωπος λοιπόν έχει δει ότι όλο αυτό το σύστημα των ολίγων στράφηκε εναντίον του Γιώργου Παπανδρέου σε κάθε προσπάθεια που έκανε. Σε κάθε προσπάθεια που έκανε μέσα στην κρίση να μπορέσει να σταθεί στους πολλούς και ανήμπορους, αυτοί του επιτέθηκαν βάναυσα. Και αυτοί του επιτίθενται ακόμα και σήμερα. Δημοσκοπήσεις, κυρία Μπεβούδα, του 1,2, του 1,6 είναι αστεία νούμερα. Και να δω πού θα κρυφτούν αύριο όλοι αυτοί
Οι εντεταλμένοι που βγάζουν αυτά τα νούμερα, γιατί είναι εντεταλμένοι αυτών των συμφερόντων που σας είπα προηγουμένως, όταν υπάρξουν άλλα νούμερα. Οι Έλληνες λοιπόν πρέπει να ξυπνήσουμε κάποια στιγμή. Και όσον αφορά το μνημόνιο και τη χρεοκοπία της Ελλάδας το 2009 και 2010, ας μου πει κάποιος ή ας μου πει αύριο ο ΣΥΡΙΖΑ, που θα είναι το πρώτο κόμμα και θα πάει να κάνει κυβέρνηση, τι θα κάνει με αυτή την κατάσταση που έχει περιέρθει η χώρα. Τι θα κάνει, αν θα κάνει συμφωνία ή δεν θα κάνει συμφωνία. Αν θα κάνει συμφωνία με τους Ευρωπαίους εταίρους ή αν θα κάνει με άλλους και με ποιους. Αν θα μπορέσει να πει στον ελληνικό λαό μια πραγματικότητα η οποία υπάρχει και πώς πρέπει να αλλάξουμε και συνθήκες και συνήθειες και τις παραγωγικές μας διαδικασίες σε αυτή την ευλογημένη χώρα, για να μπορέσουμε κάποια στιγμή αυτάρκης, ανεξάρτητοι, με αξιοπρέπεια, να έχουμε θέσεις εργασίας, να μην υπάρχει αυτό το τέρας της ανεργίας το οποίο καταρακώνει σήμερα τον Έλληνα και κυρίως τον νέο Έλληνα πολίτη, για να μπορέσουμε να βρούμε διέξοδο. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν θα καταργήσει κανένα μνημόνιο, όπως το λέει. Να είστε βέβαιοι γι' αυτό. Ο ΣΥΡΙΖΑ θα κάνει τη διαπραγμάτευση που λέει μέσα στα πλαίσια που συμφέρουν τη χώρα. Εκεί θα είμαστε όλοι αρρωγοί. Και εγώ προσωπικά, αν με τιμήσει. Είστε όλοι αρρωγοί, αυτό σημαίνει ότι στην περίπτωση που αν με τιμήσει ο ηλιακός λαός, προφανώς θα είμαι προς αυτήν την προοδευτική, ανθρωπιστική κατεύθυνση που η ιδεολογία την οποία φέρω η σοσιαλιστική μου επιβάλλει να είμαι, θα είμαι υπέρ της ανακατανομής. Αυτό επικροτήσαμε και στον Ανδρέα Παπανδρέου. Τη μεγάλη ανακατανομή εισοδήματος που έκανε σε αυτή την ελληνική κοινωνία, που ένωσε τους Έλληνες. Αυτά λοιπόν τα χαμένα ιδανικά της ανεξαρτησίας, της αξιοπρέπειας, της κοινωνικής ευαισθησίας, της προόδου, της δημιουργίας, αυτά θα παλέψουμε ως ελπίδα για την αυριανή γενιά, όπως σας είπα. Και αυτός είναι ο λόγος που και εγώ 59 χρονών, αν θέλετε σας προλαβαίνω πριν μου το ρωτήσατε, αποφασίζω και αποφάσισα, με δυσκολία είναι η αλήθεια, να είμαι αρρωγός σε αυτή την προσπάθεια και σε αυτό το κίνημα. Ταυτόχρονα μου είπατε και ποιες είναι οι κόκκινες γραμμές που θέτετε στα ενδεχόμενα συνεργασίας, αν και εφόσον μπει το κίνημα στη Βουλή, και από εκεί και πέρα πώς συζητάει και σε ποιο επίπεδο με το ΣΥΡΙΖΑ, έτσι. Εσείς όμως 16 χρόνια λάτρης της αυτοδιοίκησης, θέλω να μου πείτε ποιο ήταν εκείνο το στίγμα του Γιώργου του Παπανδρέου που σας έκανε τελικά να πείτε το ναι. Γιατί είμαι σίγουρη ότι υπάρχει κάτι πολύ συγκεκριμένο για να πείτε το ναι σε αυτές τις εκλογές. Ήταν η ελπίδα που ως διάσταση την είδα να δημιουργείται. Ήταν η χαμένη ψυχή, αν θέλετε, όλων αυτών των ανθρώπων που υπηρετήσαμε και οι οποίοι βρεθήκαμε σε πάρα πολύ δύσκολη θέση σήμερα, γιατί κανείς δεν χαίρεται όταν τα παιδιά του φεύγουν στο εξωτερικό. Τα δικά μου είναι έξω. Τόσες χιλιάδες παιδιά είναι έξω. Χιλιάδες παιδιά ακόμα είναι ανήμπορα εδώ, παρακαλάνε, το έζησα τα τελευταία χρόνια που ήμουν δήμαρχος, παρακαλάνε για μια δουλειά, για μια θέση δουλειάς. Δεν παρακαλάνε για να τους ελεήσουμε. Δεν παρακαλάνε για να δώσουμε ελεημοσύνη. Αλληλεγγύη ζητάνε και βοήθεια να πιαστούμε όλοι μαζί για να σώσουμε τη χώρα. Αυτή την ελπίδα λοιπόν είδα να τη δίνει ο Γιώργος Παπανδρέου. Ο Βαγγέλης Βενιζέλος, σύντροφος, όχι μόνο δεν μπορεί να τη δώσει πια, την έχει σβήσει αυτή την ελπίδα. Σβήσαμε, αγαπητή κυρία Μπεβούδα, όλοι εμείς που πιστέψαμε σε αυτά τα ιδανικά. Όμως, σας είπα και προηγουμένως, το όραμα αυτό, η ουτοπία μας αυτή, να γίνει ο κόσμος ιδανικός και ωραίος, δεν μπορεί να φύγει και από την πραγματικότητα. Πρέπει να πατήσουμε και στην πραγματικότητα. Να κάνουμε αυτό που πρέπει με τους εταίρους και με την Ευρώπη. Να είμαστε ρεαλιστές και πραγματιστές και να συνεργαστούμε αύριο όλες οι δημοκρατικές προοδευτικές δυνάμεις, γιατί με αυτή την ενότητα και τη συνεργασία θα μπορέσουμε να προσφέρουμε υπηρεσία στη χώρα μας. Ειδικά δε για την Ηλεία, να σας πω και αυτό. Μέσα σε αυτό το τοπίο θα ήθελα να δω πού μπορεί να είναι η θέση της Ηλείας. Ειδικά για την Ηλεία, η οποία είναι η αγάπη μας, είναι η πατρίδα μας, ο τόπος που γεννηθήκαμε, ζήσαμε και από ό,τι φαίνεται από εδώ θα φύγουμε, από αυτή τη ζωή. Νομίζω ότι είναι το τεράστιο κεφάλαιο. Η Ηλεία και η Ολυμπία είναι ο πόρος, ο τεράστιος, που μπορούμε από το βήμα του Εθνικού Κοινοβουλίου να του δώσουμε το πέταγμα εκείνο που πρέπει. Τώρα έρχεται το νέο κοινοτικό πλαίσιο. Δεν πρέπει να φύγει χαμένο. Είναι το κοινοτικό πλαίσιο που θα δώσει βάση στην επιχειρηματικότητα, στους νέους ανθρώπους, αγρότες, κτηνοτρόφους, γεωργούς, για να μπορέσουν να κάνουν επιχειρήσεις σύγχρονες και ανταγωνιστικές. Να βάλουμε μπροστά τα μεγάλα έργα που πρέπει να γίνουν, πέρα από τα έργα υποδομής, αυτοκινητόδρομους, λιμάνια κλπ. Να βάλουμε μπροστά τα την σύγχρονη επιχειρηματικότητα, τα προϊόντα με ένα δημοπρατήριο συσκευαστήριο στην Ηλεία που το δικαιούται, που θα τους δώσει
την όθηση για να μπορέσουν να προχωρήσουν στις διεθνείς αγορές, που θα δώσει την αίσθηση της ασφάλειας στους νέους ανθρώπους που θέλουν να ασχοληθούν και ήδη φεύγουν από την Αθήνα και ασχολούνται, και όχι την απογοήτευση να διασπαθίζονται τα λεφτά δεξιά και αριστερά σε δίθεν επιμορφώσεις και να μην πιάνουν τόπο εκεί που πρέπει. Αυτά είναι τα οποία θέλω να παλέψω, αυτά είναι τα οποία υπόσχομαι στον κόσμο της Ηλίας που με ξέρει τόσα χρόνια πια, πιστεύω από άκρη σ' άκρη ότι θα τα παλέψω, και νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε όλοι μαζί. Κύριε Λιμπέρη, να ευχηθώ καλή συνέχεια στην προσπάθειά σας, καλά αποτελέσματα. Να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας στο Κεντρικό Δελτίο Ειδήσεων. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ που μου δώσατε το βήμα αυτό.